Εμπρός. Εμπρός λέμε. Ναι, σηκωθείτε. Εμπρός λέμε. Εδώ. Να σου πείτε. Επιτευχείτε με. Στο πλώσιο. Βλέπω το προμήμα σας. Όχι, το πλώσιο. Δεν νιώθει κάτι. Λοιπόν, θα μου πείτε το μικρό σας πρόβλημα. Με λέτε Ζαμπία. Πολύ ωραίο. Το μικρό σας πρόβλημα είναι να πείτε. Όνομα το ρωτάτε. Ναι. Και θα ρωτάτε το μικρό. Ζαμπία. Ευλαβία με τι μου. Βου. Όχι, είναι. Ευλαβία, ναι. Έτσι λίγο, ναι, τι είναι, ωραία. Τι είναι το πρόβλημα. Τι είναι το πρόβλημα. Λοιπόν, ωραία, θα σας κάνω κάτι servizi για το πρόβλημα. Λοιπόν, τι είστε? Δεν εννοώ αυτό, σε ποια φιλία ανήκετε. Στα ζώα, στους ανθρώπους, στους εξωγήινους, πείτε μου, ανθρώπους. Ωραία, είστε καλά αυτό. Λοιπόν, για πείτε μου τι τώρα έχει κανένα. Λοιπόν, το ομιλί σας, είναι αυστηρός, δεν είναι νερός. Είναι πίσω το πρόβλημα. Γιατί γελά είναι. Είναι καθόλου, το βλέπετε. Αφήστε δεν πάω κάθε μέρα μας να το φτιάξω. Άρα είναι το πρόβλημά μου. Έχω πολύ άγχος, γιατρέ. Πολύ άγχος. Νομίζω ότι αυτό το άγχος θα πεθάνει. I'm dying now. Ναι. Έμεινε που να το ξυνιάσω. Και, ναι. Γιατί το μου. Για πλήρωση. Τι κάνω τα νιώτα. Δεν πρέπει να πέφτει, σε πράσινο είναι. Ναι. Δεν είναι τα πέφτει. Λοιπόν. Ευχαριστούμε πολύ. Υποτίθεται ότι αυτό εδώ είναι πράσινο, αυτό εκεί είναι κρυσταλλόχαρτο και... Τι είναι αυτό. Το μου τάξτε αυτό. Μπλε. Είναι μπλε. Μα γιατρές, γιατί με ρωτάτε τα σώμα και σας είπα, έχω πολύ άγχος. Δηλαδή αυτό είναι το μόνο σας πρόβλημα. Όχι! Είναι κάτι άλλο. Καθίστε. Πολλές φορές νομίζω ότι είμαι κοτόπουλος. Μα εσείς δεν μπορεί ποτέ να νομίζετε ότι είσαι άνθρωπος. Να, το νομίζω πολλές φορές. Εντάξει. Το παραδεχόμαστε. Νομίζετε ότι είστε κοτόπουλος. Είστε όμως ότι είστε κοτόπουλος. Σηκώνομαι πάνω. Ναι. Και κάνω πάνω. Έλα εδώ, βοηθέ μου. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Θα θυμίσει κάποιος το ζάκι. Με σβήνισε. Ναι, είναι. Όχι, όχι. Όχι. Τι είναι πολύ. Να παίξουμε γυνήκα. Είμαστε σε τσουνάμι. Παρακαλώ. Ξαπλώστε ξανά. Δεν θες να με ξαναπιάσει και φοβάμαι. Ποιο? Το ό,τι πείτε. Αν πρέπει να καταλάβετε ότι πήγε στο κοτόπουλο. Γιατί δεν έχετε φτερά. Δεν έχετε... Δεν έχετε φτερά, είπαμε. Δεν έχετε... μυαλό, πότα. Τρόπος τη λέγει. Και επίσης, αυτά, δεν έχετε νικήσει την απόδεια. Μα τι λέτε, τι δεν είναι. Πάσχετε
σοβαρό. Χωρίς να θέλω να τρομάξω, αλλά είναι πάρα πολύ σοβαρό το θέμα. Θα το κάνω! Όχι! Хорошо! Πέσανα. Όχι, δεν είναι τίποτα το... Απλώς έχετε προχωρημένο αλλού. Το ξέρω. Εγώ λίγο θα δεν απομακρύ αυτό. Αλήθεια. Και άλλα που λένε από μυθί. Είναι που δεν τι καλή που είστε. Τώρα τελευταία μου δημιουργείται αυτό το πρόβλημα. Ζορίζομαι. Γιατί δεν είσαι στην τουαλέτα. Όχι και δεν μπορώ. Τι σημαίνει? Που σημαίνει? Όχι να παρακαλώ πηγαίνεις κοντά, παίξεις σπασμένο, από ορισμένα πόσες. Όχι δα, τι νομίζεις, εγώ τη δουλειά κάνω. Δίπλα στο χρόνο, πόσες. Όχι. Ας πούμε... Πρέπει να το ζητείτε τη φορά, σίγουρα που σας το λέω. Μία φορά το μήνα. Ναι. Είναι το παράγεται. Λίγο σου πάω στην ιστορία. Λοιπόν, έχω πολλά! Τι το μάθει κοπέλα να πετάνω. δεν έχετε πάρα πολλά. Βγάλτε μου τα χάπια μου. Τι είναι παρακαλώ. Να ξέρετε. Λοιπόν, δυσκολεύεται γιατί βιάζομαι, περνάνε το ξέπο κάτω. Ναι, λοιπόν, να σας τα χάπια, δεν λέμε. Χάπια, πάτε χάπια. Αυτό που σας λέω και να πηγαίνετε μία φορά την ημέρα στην τουαλέτα. Γιατρέ, θέλω να σας πω κάτι. Ναι. Νομίζω ότι έχετε πρόβλημα. Εγώ! Παρακαλώ, κράστε, ξαπλώστε, καθίστε. Τι είναι το πρόβλημα αυτό. Δεν έχω όλες τις κρέμες του μπέρδα μου και δεν μπορώ άλλο. Δεν είναι κοτόπουλα. Δεν μπορώ. Τρελαίνομαι. Καταλαβαίνετε, έχετε άγχος. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Και περιόρισμα μου, έχω περθεί. Και έχω να πείξω τα γελία ρούχα. Τι δουλειά θα προτιμούσατε να κάνετε άμα δεν ήσασταν... άμα δεν ήσασταν... Θα τη λένε στις τυζές. Είναι το όλο της ζωής μου. Αλλά δυστυχώς, δεν έχω λεφτά. Όχι, δεν έχω λεφτά. Δεν είναι αυτό. Δεν έχει θέσεις. Είναι φτιασμένες. Όλα. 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 Είναι όλα φτιασμένες. Άμα σας πω να πάτε σε ένα εδώ κάτω από το δοκιμάσαι, είναι ένα καινούριο το θέμα. Το βρήκα. Αλλά... Το άκρος δεν σας αφήνει, το κυρίαρχη παντού από και να είστε! Το ήξερα. Έχετε δίκιο και τώρα δεν μπορώ. Αλλά μετά... Ναι, ακούω. Μετά από τους τριπτές ήθελα να γίνω... Ωραία. Το ίδιο είναι λοιπόν, ξέρετε τι, επειδή με βιάζει και ο χρόνος όπως σας είπα και πριν, Βιάζει. με βιάζει, Τι νέο να πω. ναι, θα σας γράψω κάποια χάρτια που μου έπαιρνα πριν ένα χρόνο. Όχι, δεν είναι αυτό. Κράτα. Και θα πάτε στο γωνιακό περίπτερο, θα πείτε ότι εγώ σας έστειλα. Και θα πάρετε 10 κουτάκια από αυτά, κάνει καλό, βοηθάει. Και αυτό, Σας ευχαριστώ. πήρατε
χαρτί από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αντίο σας. Να μας ξεμάσετε. Ευχαριστώ. Ναι. Γεια σας.